Και να δώσουμε το λόγο στον επόμενο ομιλητή μας, τον κύριο Μάρκο Ρέλες-Εσερτζή, που είναι ειδικός σύμβουλος για θέματα θρησκείας και διπλωματίας του Υπουργείου Εξωτερικών και Εμπορίου της Ικορίας. Please, you may. Thank you very much. First of all, a great thanks. Ευχαριστώ τους διοργανητές που με κάλεσαν σε αυτό το πολύ σημαντικό συνέδριο. Ήρθα εδώ για να μάθω και να μάθω πολλά για την προσέγγιση του Ορθόδοξου κόσμου για τα θέματα αυτά που συζητούμε. Εργάζομαι στο Υπουργείο Εξωτερικών, δεν είμαι εμπειρογνώμων για την θρησκεία, αλλά βοηθώ τους συναδέλφους μου στο Υπουργείο να κατανοήσουν το θέμα της θρησκείας, πώς διαμορφώνει και σφυριλατεί διεθνείς σχέσεις μεταξύ κρατών, και όταν πηγαίνουμε σε μια αποστολή σε άλλη χώρα, οπωσδήποτε χρειαζόμεθα την θρησκεία και πρέπει να σκεφτούμε την θρησκεία, γιατί είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας στην ταυτότητα και στον καθημερινό βίο της άλλης χώρας όπου πάμε να αντιπροσωπεύσουμε την δική μας χώρα. Θα πρέπει λοιπόν να κατανοήσουμε το θέμα της θρησκείας και να ζητήσουμε τη βοήθεια των διαφόρων παραγόντων για να βοηθήσουμε ακριβώς και να είμαστε πιο αποτελεσματικοί. Οι συνάδελφοι ξέρουμε ότι συζητούμε τα θέματα αυτά που είναι πολύ σημαντικά, αλλά δεν το ξέρουνε. Είναι το μοντέλο, το εκοσμικευμένο δυτικοευρωπαϊκό μοντέλο, και πρέπει να το κατανοήσουμε αυτό το φαινόμενο. Αυτό βέβαια με κάνει κάπως σπουδαίο μέσα στο Υπουργείο, αλλά τους λέω ότι δεν είμαι μόνο εγώ που συζητά τα θέματα της θρησκείας, αλλά όλοι οι πρέσβεις και οι πολιτισμικοί ακόλουθοι πρέπει να γνωρίζουν την θρησκεία της χώρας στην οποία προχωρούν και αποστέλλονται. Και βεβαίως είναι θέμα της βεβαίως είναι θέμα της Δυτικής Ευρώπης, και συνειδητοποιούμε την προσέγγιση αυτή όχι μόνο στην Ουγγαρία αλλά και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αρχίζουμε να συζητούμε για το ότι ο θρησκευτικός αλφαβητισμός είναι υποχρεωτικός και πρέπει να αυγατήσει ιδιαίτερα μεταξύ των διπλωματών και όσων εμπλέκονται στις διεθνείς σχέσεις. Αλλιώς μοιάζει να χάνουμε κάτι. Αυτό είναι το έργο μου στο Υπουργείο. Αλλά ξέρετε, οι δύο αυτάδελφοι Άγιοι της Θεσσαλονίκης, Κύριλλος και Μεθόδιος, έζησαν και στην Ουγγαρία γύρω στο 960 για μερικούς μήνες, και ξέρατε ότι η παρουσία τους εκεί κοντά στη λίμνη Μπάλατον, να επισκεφτείτε την πατρίδα μου και τη λίμνη Μπάλατον, διαπιστώθηκε αρχαιολογικά με ανασκαφές που βρέθηκαν και εντοπίστηκε η παρουσία τους, γιατί στις ανασκαφές μιας αρχαίας πόλης βρέθηκαν κάποια αγγεία με κάποια γλαγολιτικά γράμματα, και
είναι τα ίδια χρόνια τότε που οι Άγιοι Κύριλλος και Μεθόδιος ζούσαν εκεί κοντά στη λίμνη Μπάλατον. Η παρουσία τους λοιπόν της ανατολικής Ορθοδοξίας και χριστιανισμού στην Ουγγαρία συνδέεται με την διδαχή, γιατί ήρθαν να διδάξουν οι Άγιοι Κύριλλος και Μεθόδιος και να διδάξουν την πίστη, αλλά για να μπορέσουν να διδάξουν την πίστη έπρεπε να ανυψώσουν και πνευματικά και υλικά το μελλοντικό τους εκκλησίασμα. Και μετά ήρθαν οι Ούγγροι τέλος του 9ου αιώνα, του 10ου αιώνα, και οι Ούγγροι δεν ήταν ακόμη χριστιανοί. Στην συντριπτική τους πλειοψηφία ήταν ειδωλολάτρες. Τους πήρε καμιά εκατοστή χρόνια και έτσι μπήκαμε μέσα στα πλαίσια της Ευρώπης. Ήταν δύσκολο, ήρθαμε στην Ελλάδα, πήγαμε σε δυτικές χώρες, υπήρξαν λαιλασίες μοναστηριών και πόλεων. Το τροπάριο που άκουγε κανείς ήταν «Θεέ μου, γλίτωσέ μας από τους Ούγγρους». Και μετά ένας ηγέτης των Ούγγρων κατάλαβε ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό, ότι θα χαθούμε και θα αφανιστούμε εάν δεν υιοθετήσουμε τις ευρωπαϊκές αξίες, δηλαδή τον χριστιανισμό, και θα συναντήσουμε την ίδια πίστη που έχουν άλλες φυλές που έμειναν σε αυτό το λεκανοπέδιο των Καρπαθίων. Ήταν οι Άβαροι, οι Λογκοβάρδοι, οι Γεβίδες. Ποιος τους ξέρει όλους αυτούς τους λαούς? Μόνο οι αρχαιολόγοι. Οπότε η απόφαση του ηγεμόνα ήταν να υιοθετήσει τον χριστιανισμό. Ήταν ο πρίγκιπς Γκέζα, και όταν αποβίωσε ανέλαβε την εξουσία κάποιος Βόιγκ που βαπτίστηκε από τον πρώην επίσκοπο της Πράγας, και ένα από τα πρώτα πράγματα που έκανε ήταν πήγε στον Πάπα, μάλλον έστειλε έναν Βενεδικτίνο ηγούμενο και ζήτησε ένα στέμμα. Έτσι έχουμε ένα στέμμα, μια κορώνα, δηλαδή μία από τις μείζονες πολιτικές μορφές της Ευρώπης, αναγνώριζε την Ουγγαρία ως ανεξάρτητο χριστιανικό έθνος, ανεξάρτητο από την Αγία Ευρωπαϊκή Αυτοκρατορία και από την Ανατολική Χριστιανοσύνη και το Βυζάντιο. Αυτό έγινε με την στέψη του βασιλέα Στέφανο και συνεχίζει να είναι το σύμβολο της πολιτικής παρουσίας της Ουγγαρίας, και είναι ως εκ τούτου δεν είναι σε μουσείο αλλά στο κοινοβούλιο, και υπάρχει και στο εθνόσημο, ενώ δεν είμαστε μοναρχία, είμαστε δημοκρατία, τουλάχιστον προς το παρόν. Η χριστιανική λοιπόν Ουγγαρία ήταν πώς να κάνουμε μια χριστιανική Ουγγροσύνη. Και ποια ήταν η πολιτική που ακολουθήθηκε? Ο βασιλεύς Άγιος Στέφανος ζήτησε μοναχούς από την Γερμανία και από την Ιταλία και από άλλους γειτονικές χώρες. Έστειλαν πολλούς Βενεδικτίνους μοναχούς, οι οποίοι δίδαξαν την πίστη και έχτισαν μοναστήρια, τα οποία συνήθως είχαν και σχολεία. Κατά συνέπεια το πρώτο βενεδικτινιακό μοναστήρι στην Ουγγαρία ήταν και το πρώτο
και το πρώτο σχολείο και είμαι περήφανος που είμαι απόφοιτος αυτού του πρώτου ουγγρικού σχολείου. Είναι στο Pannonhalma στην Ουγγαρία. Pannonhalma. Έτσι οι Βενεδικτίνοι άρχισαν τον Ευαγγελισμό, την διάδοση της πίστης και της κουλτούρας μέσω της παιδείας. Δεν ήταν εύκολο, γιατί μετά το θάνατο του Αγίου Βασιλέα Στέφανου υπήρξε μια εξέγερση των ειδωλολατρών. Γιατί σας τα λέω τώρα όλα αυτά? Διότι έγινε πρώτα μια πολιτική απόφαση. Θέλουμε να χτίσουμε ένα χριστιανικό έθνος και πρώτα απ' όλα αυτό είναι μια πολιτική απόφαση. Και πιστεύω ότι και τώρα πρώτα απ' όλα χρειάζεται η πολιτική απόφαση. Δεν θα καταφέρουμε τίποτα χωρίς τους χριστιανούς και χωρίς την Εκκλησία. Αλλά οι πολιτικοί μπορούν να δώσουν την ευκαιρία στην Εκκλησία να επιτελέσει το έργο της. Και υπάρχουν κάποιες σημαντικές θέσεις και αν δεν γίνει αυτό, άλλοι θα έχουν τις αποφάσεις αυτές. Όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση αποφάσισε να μην υπάρχει μια αναφορά στις συνθήκες, αυτό ήταν μια πολιτική απόφαση, να υιοθετηθεί άλλες πηγές νομιμοποίησης. Η Ουγγαρία με το νέο σύνταγμα του 2011 αποφάσισε να υιοθετήσει τον χριστιανισμό και τις χριστιανικές αξίες και προσπάθησε να μετασχηματίσει το σύστημα αυτό. Βεβαίως είμαστε μια δυτική χώρα εκοσμικευμένη, αλλά υπάρχει το έδαφος και τα χριστιανικά σχολεία είναι πολύ σημαντικά. Τα τελευταία 12 χρόνια τα εκκλησιαστικά σχολεία διαφόρων ομολογιών έχουν διπλασιαστεί σε αριθμό. Και αυτό είναι σημαντικό, γιατί κατά τη διάρκεια του άθεου κομμουνισμού όλα τα σχολεία είχαν εθνικοποιηθεί και δεν υπήρχε το μάθημα των θρησκευτικών. Τώρα τα τελευταία 12 χρόνια 1/4 των μαθητών στην Ουγγαρία παρακολουθούν σχολεία τα οποία λειτουργούν με βάση την Εκκλησία και υπάρχει εκεί και κατήχηση ή μπορούν να επιλέξουν μεταξύ ηθικής και, θρησκευτικών. Θα πρέπει, είναι μια πολιτική απόφαση το να ακολουθήσει κανείς τις σχολές αυτές και έτσι. Μια πολιτική απόφαση πριν 1000 χρόνια, θα πρέπει να έχουμε τώρα μια καινούρια πολιτική απόφαση για να μην προδώσουμε τον χριστιανικό λαό και να επιτρέψουμε στην Εκκλησία και στα μοναστήρια να επιτελέσουν το έργο τους και να βοηθήσουν την κοινωνία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τοποθέτηση του κ. Ερζεζή και να σταχυολογήσουμε λίγο από όλα όσα είπατε. Πρώτον, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το έργο σας, διότι βοηθάτε τους πρέσβεις να κατανοήσουν τη θρησκεία της χώρας όπου στέλνονται. Πραγματικά ο θρησκευτικός γραμματισμός νομίζω είναι αυτή τη στιγμή και ασχολούμαι κιόλας πάρα πολύ σημαντικός, το να μπορεί να κατανοήσει τη θρησκεία, τα έθιμα, τον πολιτισμό του άλλου μέσα από όλα αυτά. Επίσης είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέτε ότι μετά τη μεταπολίτευση διπλασιάστηκε τα τελευταία χρόνια τα εκκλησιαστικά σχολεία και ότι 5/4 των μαθητών φοιτούν σε αυτά τα σχολεία. Δείχνει και μια σαφή στροφή προς την θρησκευτική γνώση, την ανάγκη ή αν θέλετε την επιθυμία να μάθουν για τη θρησκεία, και αυτό νομίζω είναι ένα από τα ζητούμενα και ένα από τα στοιχήματα, θα έλεγα, της εκπαίδευσης αυτή τη στιγμή. Δηλαδή να προσελκύσουμε τον κόσμο να θέλει να μάθει τη θρησκεία και να δώσουμε μια όθηση στο θρησκευτικό γραμματισμό.
να δώσουμε το λόγο στον επόμενο ομιλητή. Ναι, και συνεχίζουμε με έναν ακόμη πρώην Υπουργό Παιδείας και πρώην βουλευτή από τη γειτονική μας Αλβανία, τον κύριο Γκέντς Πόλο, τον οποίο παρακαλούμε να αναπτύξει τη δικιά του τη σκέψη μέσα σε συγκεκριμένο χρονικό όριο για να έχουμε τη δυνατότητα και για το διάλογο. Thank you. Κρίστη Ογγιάλ, Βερτέτο Ογγιάλ, Χριστός Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Και μια και έχουμε δύο μεγάλες χριστιανικές κοινότητες, Ρωμαιοκαθολική και Ορθόδοξη, και το Πάσχα είναι, και τα δύο Πάσχα είναι αναγνωρισμένες αργίες και γιορτές. Ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε σε αυτό το συνέδριο και θα ήθελα να είμαι σύντομος, μια και είμαστε το τελευταίο πάνελ και είμαστε το τελευταίο εμπόδιο μεταξύ ημών και του δείπνου. Θυμάμαι πέρσι στο Πόρτο Καράς οι λίγο πολύ οι ίδιοι σύνεδροι συζητούσαμε τι θα πρέπει να κάνουμε έτσι ώστε στην ευρωπαϊκή πολιτική συζήτηση στον δημόσιο χώρο να υπάρχει μεγαλύτερη αναφορά στις χριστιανικές αξίες. Χαίρομαι πολύ που χθες μία δήλωση άμεση που αναφέρεται ίσως όχι με διπλωματικό τρόπο αλλά πολύ ρητό και κατηγορηματικό υπεγράφει από τους συμμετέχοντες εδώ, από τους φορείς, και νομίζω, ελπίζω ότι αυτή η δήλωση που από όσο ξέρω είναι η πρώτη θα χρησιμοποιηθεί και για τις ευρωπαϊκές εκλογές, για τα κοινωνικά μέσα. Έτσι υπάρχει μία ορμή και δεν θα σταματήσει στην ημέρα των ευρωπαϊκών εκλογών. Καμιά φορά οι ευρωβουλευτές αλλά και βουλευτές στα κράτη-μέλη ή σε υποψήφιες χώρες όπως η Αλβανία ψηφίζουν νομοθεσία που δεν ευθυγραμμίζεται ή μπορεί να είναι και ενάντια στις χριστιανικές αξίες. Ναι, γιατί το κάνουν? Γιατί ο άνθρωπος είναι ζώο πολιτικό και ακολουθεί τις επιταγές της πολιτικής και αλλάζει η πολιτική. Και έτσι μας φέρνει αυτό στις χριστιανικές αξίες που συζητούμε. Συζητούμε καταρχήν το θέμα και αναφερόμεθα ως ραχοκοκαλιά της ευρωπαϊκής πολιτισμικής παράδοσης. Καλό είναι να υπάρχει μία αναφορά σε αυτός. Η Ευρώπη χριστιανικό, λέσχη χριστιανική, ναι, γιατί η πολιτική, ο πολιτισμός της σφυριλατήθηκε από τον χριστιανισμό, από τις ιουδεοχριστιανικές αξίες, από το ελληνορωμαϊκό πολιτισμό. Αλλά το θέμα είναι πώς θα εφαρμόζουμε αυτά σε συγκεκριμένες πολιτικές που επηρεάζουν. Και θα πρέπει να είμαστε συγκεκριμένοι, γιατί αν μείνουμε σε αφηρημένο επίπεδο, είδαμε ότι έχουμε διαφορετικές αν μείνουμε σε επίπεδο αφηρημένο, μπορούμε να λέμε ότι θέλουμε. Ας πούμε, ποια θα είναι η πολιτική για την οικογένεια και πώς διαφοροποιείται αυτό. Ίσως δεν θα υπήρχε διαφορά
αν υπάρχει διαφορά θα ήταν ίσονος σημασίας, και το θέμα της ανθρώπινης αξιοπρέπειας μεταξύ Ορθοδόξων, Ρωμαιοκαθολικών και Λουθυρανών. Βεβαίως είναι θέμα της συζήτησης αυτό, και ισχύει, και αυτό ισχύει και για τις άλλες αβραμιαίες πίστης. Είμαι μέλος του Δημοκρατικού Κόμματος στην Αλβανία για 3 δεκαετίες. Έχουμε το Δημοκρατικό Κόμμα στη δεξιά και το Σοσιαλιστικό βεβαίως. Και γιατί παλιά μιλούσαμε για χριστιανοδημοκράτες αντί για Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, και συζητούσαμε πολλά θέματα, και παρά το ότι και τα δύο κόμματα είχε χριστιανούς Ορθόδοξους και Ρωμαιοκαθολικούς, Σουνίτες και Αλεβίτες και Μπεκτασίδες, βασικά τα προγράμματα βασίζονταν σε χριστιανικές αξίες. Και όσο έχουμε τις συγκεκριμένες αποφάσεις για τα θέματα αυτά, τότε χρειάζεται μην λησμονούμε ότι αυτές οι αξίες απορρέουν από την Καινή Διαθήκη, και η Αλβανία είναι πολυομολογιακή χώρα. Δεν υπάρχει θρησκευτική ταυτότητα όπως για την Ελλάδα, αλλά η θρησκεία είναι σημαντική, αλλά λιγότερο συμμετέχει στην ταυτότητα του λαού. Έτσι, έχουμε συγκεκριμένες πολιτικές, θα πρέπει να έχουμε μία αναφορά στις αξίες αυτές, όχι σε κάθε αξία ή σε κάθε ιδέα που επινοεί κανείς, αλλά σε κάτι που είναι ιερό και υπερβαίνει τον δικό μας νου, και αυτό βεβαίως είναι η Αγία Γραφή. Ποιες είναι οι αξίες? Η ευρωπαϊκή ιστορία έχει περάσει από τραγικές εμπειρίες, όταν ο ουμανισμός ήταν άθεος και οδήγησε στον κομμουνισμό και στον ναζισμό, και αυτό είναι μια καλή προειδοποίηση για να μην υιοθετήσουμε στον 21ο αιώνα διαφοροποιήσεις αυτής της άθεης προσέγγισης, ανεξάρτητα από ιδεολογία και κινήματα που πολλές φορές παρουσιάζεται ως συγκαλυμμένη. Ήμουν υπουργός παιδείας. Το 2005 υπήρξα υπουργός. Έχει αλλάξει πολύ η Ευρώπη τα τελευταία 20 χρόνια. Τότε, ας πούμε, δεν έχουμε... But there are cultural trends. Είχαμε, ας πούμε, παρελάσεις τύπου Gay Pride τότε. Και δυστυχώς πολλές φορές είχαμε τις αρχές που θέλουν να ευχαριστήσουν διεθνείς οργανισμούς, και έτσι εισάγουν ήδη στον υπηαγωγείο την έννοια γονέας Α και γονέας Β αντί για πατέρας και μητέρα. Η κυβέρνηση διεύρυνε τη δυνατότητα των αμβλώσεων και του τερματισμού της κοίησης και την θέση των παρένθετων μητέρων, και όλες οι εκκλησίες, χριστιανοί και μουσουλμάνοι, έχουν εξεγερθεί εναντίον αυτού του νόμου. Είναι μια συγκεκριμένη περίπτωση όπου δρούν μέσα στα πλαίσια του χωρισμού που έχουμε μεταξύ
μεταξύ κράτους και εκκλησίας, και αυτά είναι πολύ σημαντικά για τις ανάγκες που έχουμε. Ένα τελευταίο σημείο για την Ευρωπαϊκή Ένωση: η Αλβανία είναι υποψήφια χώρα στη Δυτικά Βαλκάνια, που δεν είναι μέλη, είναι υποψήφιες χώρες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι τέλεια, αλλά είναι πολύ καλή. Σκεφτείτε να ήμασταν στο Κάφκασο, ας πούμε, και υπάρχει υποστήριξη για την ένταξη της χώρας μας, και τότε θα γίνουμε μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, και τότε οι νέες ιδεολογίες υποστηρίζονται από ανθρώπους που έχουν βοήθεια, έχουν εξουσία στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ιδιαίτερα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Ακούσαμε από μέλη της Σουηδίας και της Ελλάδας ή άλλοι από τη Γερμανία και τη Ιταλία που είναι ιδρυτικά μέλη. Εμείς είμαστε υποψήφια χώρα και οι Βρυξέλλες επηρεάζει. Είχαμε μία αλλαγή στο δικαστικό και χρησιμοποίησαμε πολλά κονδύλια ευρωπαϊκά για να αλλάξουμε τη δικαιοσύνη, αλλά υπάρχει στο Σύνταγμα κάτι σχετικό με τον σεξουαλικό προσανατολισμό, και όταν ο σύμβουλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί υπάρχει αυτό, δεν έχει σχέση με τα δικαστήρια, ναι, αλλά κάποιοι στις Βρυξέλλες το θέλουν, οπότε δεν συζητώ την αλαζονία, αλλά η ιδέα ήταν να έχουμε μέσω της πίσω πόρτας να περάσουμε το θέμα του γάμου ομοφύλων. Στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δεν υπήρχε πλειοψηφία γι' αυτό, γιατί ξέρουν ότι αν το εισάγουν θα πάει στο συνταγματικό δικαστήριο, και αυτό ήταν η επιθυμία κάποιων στην Επιτροπή. Δεν έχει καμία σχέση με τις ευρωπαϊκές συνθήκες, αλλά είναι ένας τρόπος επιρροής που δεν είναι πολύ θετικός. Στην δημόσια συζήτηση θα πρέπει να τονίσουμε τις χριστιανικές αξίες. Θα είναι προς όφελος όλων. Ευχαριστώ. Thank you very much, Mr. Polo. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Πόλο. Αυτό το σλόγγαν ότι η Ευρώπη είναι χριστιανική, η χριστιανική λέσχη, ερχόταν από μια άλλη γειτονική χώρα. Ευχαριστούμε πολύ για τη βιβλική προσέγγιση των χριστιανικών αξιών, όπως και θέματα, διλήμματα βιοετικής τα οποία τέθηκαν. Να θυμίσουμε εδώ τη μεγάλη προσπάθεια που κάνει ο Άγιος Αλβανίας για την Ανάσταση της Αλβανίας τα τελευταία χρόνια, και φυσικά ότι ο άνθρωπος ναι μεν είναι ζώο πολιτικών, αλλά πρέπει να παράγει και πολιτική, δηλαδή πολιτισμό, και όχι να έρεται από πολιτικές ιδεολογίες και οικογένειες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα έχουμε πλούσιο υλικό για τη συζήτηση.